Γεια σας, ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Είμαι η Ειρήνη Πουλάκη, παιδαγωγός προσχολικής αγωγής και το θέμα που θα θίξω σήμερα είναι η πιπίλα. Η πιπίλα λοιπόν είναι η αντικατάσταση της μητρικής επαφής, του μητρικού στήθους. Είναι παρηγοριά, είναι ανάγκη, είναι συνήθεια που στην υπερβολή της μπορεί να οδηγήσει σε φραγή και παρεμπόδιση της επικοινωνίας με τον υπόλοιπο κόσμο. Πώς περνάμε από το ένα στάδιο στο άλλο. Είναι η χρήση της, είναι το διάστημα, είναι ο τρόπος και βεβαίως ο μοιραίος, αναγκαίος αποχωρισμός είναι φυσιολογική και λογική συνέπεια, επακόλουθο, μιας ματέωσης που θα οδηγήσει στην ορίμανση. Πότε δίνεται η πιπίλα, γιατί βεβαίως του δίνεται. Σε κάποιο βρέφος δίνεται η πιπίλα, δεν γνωρίζει καν τη χρησιμότητά της, ούτε και την σπουδαιότητά της, την ανακαλύπτει στην πορεία. Δίνεται λοιπόν τις πρώτες μέρες της ζωής του, συνήθως μεταξύ των γευμάτων ή για να απομακρυνθεί από το μητρικό στήθος. Δίνεται για να ανακουφιστεί από τους πόνους των δοντιών ή τους κοιλιακούς πόνους που μπορεί να έχει το πρώτο τρίμηνο. Δίνεται για να παραμείνει ήσυχο βουβό σε φάσεις που οι ενήλικες που εκείνοι επιλέγουν. Μπορεί αργότερα μεγαλώνοντας το ίδιο να επιλέγει να έχει την πιπίλα γιατί βαριέται ή γιατί υπάρχει έλλειψη ενδιαφέροντος. Η χρήση της λοιπόν πρέπει να γίνεται με μέτρο και ιδανικά είναι να απομακρυνθεί από το παιδί λίγο πριν αρχίσει να γίνεται τραγικά εντός εισαγωγικών απαραίτητη γι' αυτό. Αυτό συμβαίνει όταν ένα παιδί την χρησιμοποιεί σε κάθε βήμα του, σε κάθε κίνησή του, όταν πολλές φορές και μέσα στη διάρκεια της ημέρας αλλά και στη διάρκεια της νύχτας, όταν κρατάει περισσότερες από μία πιπίλες, όταν γίνεται εμπόδιο στην επικοινωνία του, όταν το παιδί πάβει να ζητάει, δείχνει, έχει στο στόμα του την πιπίλα και δεν μπορεί να αρθρώσει σωστά λέξεις ή φράσεις. Όταν δυσκολεύεται να τη βγάλει για να πει τη γνώμη του ή για να εκφράσει την άποψή του, όταν αρχίσει να δημιουργείται πρόβλημα στα δόντια και από την παραμονή της πιπίλας αλλά και από τη χρήση της, τότε βεβαίως πρέπει να απομακρυνθεί. Αυτό μπορεί να γίνει με τον εξής τρόπο. Χρειάζεται μία μικρή προετοιμασία από μέρους των γονιών, μιλώντας στο παιδί για όλες αυτές τις καταστάσεις που μπορεί να προκύψουν, διαβάζοντας σχετικά βιβλία και σταδιακά απομάκρυνση όλων των υπόλοιπων πιπίλων, να υπάρξει μόνο μία στο χώρο. Αυτή θα είναι η τελική. Από τη στιγμή που θα αποφασιστεί αυτό, δεν θα πρέπει να υπάρξει πισωγύρισμα. Χρειάζεται λοιπόν συζήτηση με το παιδί για τους λόγους που δεν χρειάζεται πια την πιπίλα, όπως αναφέραμε παραπάνω. Δεν χρειάζεται να τρομοκρατούμε το παιδί, ούτε να υπεραναλύουμε καταστάσεις, απλά και λιτά παραδείγματα. Τύπου δεν μπορώ να καταλάβω τι μου λες γιατί έχεις την πιπίλα στο στόμα σου, μπορείς να τη βγάλεις, να μου πεις αυτό που θέλεις. Μπορούμε να οριοθετήσουμε και να τοποθετήσουμε την πιπίλα στο δωμάτιο του ύπνου, ακόμα καλύτερα στο κρεβάτι του, ώστε να γνωρίζει ότι θα την βρει εκεί, λέγοντάς του ότι είναι στο δωμάτιό σου, μπορείς να τη δεις αν θέλεις, αλλά θα την πάρεις μόνο την ώρα του ύπνου, του μεσημεριανού ή του βραδινού και σταδιακά να κοπεί εντελώς. Μπορούμε να του διευκρινίσουμε ότι δεν τη χρειάζεσαι πια, έχεις μεγαλώσει, μπορούμε να συνεννοηθούμε μαζί του και να τον ρωτήσουμε να τη ρωτήσουμε τι θα ήθελε να κάνει. Θα ήθελε να τη χαρίσει σε κάποιο ζωάκι, θα ήθελε να την πετάξει, θα ήθελε να την κόψει, να τη χαρίσει ενθύμιο. Από τη στιγμή όμως που θα αποφασιστεί κάτι τέτοιο, δεν θα μπορεί να τη χρησιμοποιήσει ξανά. Μπορεί επίσης να αφορά πόνο. Οπότε μπορούμε να τον ρωτήσουμε ή να τη ρωτήσουμε αν πονάει στα δόντια. Μπορούμε να του δώσουμε ένα μασιτήρι ή ένα παγάκια με διάφορες γεύσεις, πορτοκαλιού, λεμονιού, χαμομηλιού, που αυτά ανακουφίζουν. Επίσης, αν πεινάει το παιδί, μπορεί να αντικαταστά την τροφή με την χρήση της πιπίλας. Κάποια παιδιά τα βοηθάει ένα στιγμιαίο συμβάν, τύπου η πιπίλα έπεσε στο δρόμο ή στον υπόνομο ή την πάτησε το αυτοκίνητο ή κόπηκε. Κάποια άλλα παιδιά τα βοηθάει η σταδιακή απομάκρυνση, αυτή που αναφέραμε παραπάνω, ώστε να μείνει μόνο μία και αυτή η μία να δοθεί με κάποιο τρόπο, να απομακρυνθεί από το παιδί και να δοθεί σε κάποιον άλλον, σε ένα ζωάκι ή σε μια νεράιδα. Δώστε του λοιπόν ευκαιρίες να μιλήσει, να τραγουδήσει, να πει τη γνώμη του, να κλάψει, να θρηνήσει την περίοδο της πιπίλας. Αυτό όμως είναι που θα το βοηθήσει να περάσει στο επόμενο στάδιο, στο στάδιο της ορίμανσης και στη φάση του παιδιού.
πάρτε το αγκαλιά, τονίστε του πόσο έχει μεγαλώσει, πόσο καμαρώνεται για αυτή του την προσπάθεια και για αυτή του την εξέλιξη. Επίσης μπορεί αυτή η προσπάθεια να ξεκινήσει από το σχολείο. Είναι πιο εύκολο γιατί εκεί βλέπει και τα άλλα παιδιά και η δυναμική της ομάδας είναι πολύ ισχυρό κίνητρο. Βεβαίως σε παρατήρηση, όχι σε σχέση, σε σύγκριση με τα άλλα παιδιά. Το κάθε παιδί είναι μοναδικό, είναι διαφορετικό, είναι ξεχωριστό και σεβόμαστε και το δικό του χρόνο και τις δικές του ανάγκες. Αν ξεκινήσει λοιπόν από το σχολείο, ακόμα καλύτερα, θα είναι πιο εύκολη η δουλειά στο σπίτι. Μπορεί να κρατήσει λιγότερες μέρες, μπορεί να κρατήσει και περισσότερες και πάντα σε συνεννόηση και σε συνεργασία με τις δασκάλες του σχολείου. Σημαντικό είναι επίσης αυτή η αλλαγή, απομάκρυνση της πιπίλας, να μην συμπέσει με άλλες αλλαγές στη ζωή του παιδιού. Την αλλαγή ενός σπιτιού ή τον ερχομό ενός καινούριου μέλους στην οικογένεια, την έναρξη στο σχολείο. Όλα αυτά μπορεί για λίγο να τα αποσυντονίσουν. Καλό είναι να είναι μόνο η συγκεκριμένη αλλαγή. Επίσης το παιδί πρέπει να νιώθει ασφαλές όταν θα ξεκινήσει για να μπορεί να προχωρήσει σε αυτό το στάδιο. Δεν έχει αποστονίσει με παραπάνω πισωγύρισμα από τη στιγμή που έχει αποφασιστεί από εκείνο και από τους ενήλικες και κυρίως όσο πιο αποφασισμένοι είναι οι γονείς, τόσο το παιδί εμπνέεται και νιώθει υπεύθυνο και προσπαθεί να αποδείξει και σε εκείνους ότι ναι, τα έχει καταφέρει, θα ανταποκριθεί και θα σας εκπλήξει. Αυτά είχα να πω για σήμερα. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια, τα λέμε σύντομα. Ευχαριστώ πολύ.